Όταν η βροχή δυναμώνει, όλοι σκεφτόμαστε το ίδιο. Είναι η πόλη έτοιμη? Στην ανάπτυξη του διελλήνικων, η απάντηση είναι ξεκάθαρη. Ναι, προετοιμάζεται. Η αντιπλημμυρική προστασία είναι ένα από τα πιο σημαντικά έργα υποδομών της ανάπλασης. Ένα έργο που αφορά όχι μόνο το διελλήνικον, αλλά και τους όμορους δήμους. Σκοπός του είναι να θωρακίσει ολόκληρη την περιοχή απέναντι στα ακραία καιρικά φαινόμενα που φέρνει η κλιματική κρίση. Στην ευρύτερη περιοχή του πρώην αεροδρομίου υπάρχουν δύο ρέματα, το ρέμα Τραχώνων και το ρέμα Ευριάλης ή αεροδρομίου. Οι σύγχρονες μελέτες διευθέτησης των ρεμάτων λαμβάνουν υπόψη τα φυσικά χαρακτηριστικά της περιοχής με στόχο τη βελτίωση της απορροής των υδάτων και την ενίσχυση της αντιπλημμυρικής προστασίας. Όλες οι παρεμβάσεις σχεδιάζονται με γνώμονα την ασφάλεια, τη βιωσιμότητα και το σεβασμό στο περιβάλλον. Σημαντικό μέρος των έργων αφορά στην αύξηση της υφιστάμενης παροχετευτικότητας, στη βελτίωση της ροής των υδάτων και την αποκατάσταση της φυσικής ισορροπίας, καθώς η περιοχή λειτουργούσε στο παρελθόν και για δεκαετίες ως αεροδρόμιο, με αποτέλεσμα την υποβάθμιση των υδάτινων στοιχείων της περιοχής. Οι παρεμβάσεις γίνονται με σεβασμό στο περιβάλλον και με στόχο τη διατήρηση του χαρακτήρα της περιοχής. Η πόλη προστατεύεται αποτελεσματικά, ενώ παράλληλα αναδεικνύονται τα υδάτινα στοιχεία ως μέρος του τοπίου. Όλες οι εργασίες υλοποιούνται με αυστηρά μέτρα ασφάλειας για τους εργαζομένους και τους κατοίκους. Οι διαδικασίες ελέγχονται σε κάθε στάδιο με απόλυτη διαφάνεια και συνέπεια προς το θεσμικό πλαίσιο. Στόχος είναι να διασφαλιστεί ότι κάθε έργο γίνεται σωστά, υπεύθυνα και με μακροπρόθεσμο όφελος για την ευρύτερη περιοχή. Η αντιπλημμυρική προστασία δεν είναι ένα έργο που απλώς φαίνεται. Είναι ένα έργο που λειτουργεί αθόρυβα, αλλά καθορίζει την ασφάλεια και την ποιότητα της ζωής μας. Με την ολοκλήρωσή του, το διελλήνικον και οι όμοροι με την ανάπτυξη δήμοι θωρακίζονται αντιπλημμυρικά. Το διελλήνικον δεν είναι απλώς το όραμα του αύριο. Είναι η νέα πραγματικότητα για το παρόν και το μέλλον.